Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, Χριστός Ανέστη, μετά από έναν όμορφο ταξίδι στην όμορφη Κρήτη, επιστρέψαμε στην όμορφη Κύπρο μας και συνεχίζουμε με τις συνταγές μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω έναν πανεύκολο ζελέ, κρεμώδης όμως, διότι θα βάλω ζελέ ανανά μαζί με γιαούρτι και θα χρησιμοποιήσουμε έναν κατσαρολάκι μόνο. Μικροί, μεγάλοι μπορούν να το φτιάξουν τούτο. Είναι πανεύκολο, να το δείτε. Και είναι σκέτη απόλαυση. Στο ξενοδοχείο που μέναμε, ο Μιχάλης την δοκίμασε, ενθουσιάστηκε. Έκαμα το, ήρθε εξαιρετικό, το δοκιμάσαμε και όπως λέω πάντα φίλες και φίλοι μου, ότι κάμω και μου αρέσει, θέλω να το μοιράζομαι μαζί σας. Ωραία, πέμε στις ποσότητες. Τις ποσότητες, αρχίζομαι. Θέλω μία συσκευασία ζελέ, έχει 2 φακελάκια μέσα, 150 γραμμάρια. Το κάθε φακελάκι είναι 75 γραμμάρια. Είναι ζελέ ανανά. Θα τα χρησιμοποιήσω και τα 2 τα φακελάκια. Θέλω 2 κεσεδάκια γιαούρτι στραγγιστό. Είναι το κάθε ένα 200 γραμμάρια. Δηλαδή θέλω 400 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Έπιασα το κανονισμένο στις συσκευασίες για να μην θέλω να ζυγίζω. Είναι ευκολία. 200 και 200 δεν θα ζυγίσετε τίποτα. Επίσης στα ογκομετρικά μου έχω βάλει 400 γραμμάρια κρύο νερό. Τα 200 γραμμάρια θα τα ζεστάνω για να διαλύσω μέσα το ζελέ μου. Και τα άλλα 200 θα δείτε πώς θα τα χρησιμοποιήσω. Αυτά είναι τα υλικά και έχω και τα 6 μου μπολάκια που θα ρίξω μέσα τούτον το όμορφο γκρεμώδης ζελέ. Είναι φανταστικό, πραγματικά θα αρέσει σε όλους. Κάντε το πάντως, μην το αμελήσετε και θα σας αρέσει. Έχει πολλά ωραία γεύση, πάρα πολύ ωραίο άρωμα. Αρχίζομαι. Και σκεύη πολύ λίγα. Μόνο το κατσαρολάκι που θα το δείτε τώρα, ένα κατσαρολάκι. Δεν έχετε να πλύνετε ούτε να κουραστείτε. Εύκολο. Και παγώνει και εύκολα. Μέσα σε 2 ώρες περίπου είναι έτοιμο να το σερβίρεις. Συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Θα ρίξω τα 200 ml το κρύο νερό και θα πάω να το ζεστάνω. Θα περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί το νερό. Να κοχλάσει. Να κοχλάσει καλά, να βράσει καλά. Ναι, να βράσει καλά για να μου διαλυθεί το ζελέ μου. Ωραία. Να αρχίσει να κάνει φουσκάλες και θα το σβήσω. Έχει ζεσταθεί λοιπόν το νερό μας καλά και προσθέτεις τώρα το ζελέ ανανά. Το ζελέ ανανά είναι πολύ αρωματικό. Φάει το ένα φακελάκι με 75 γραμμάρια. Μυρίζει πάρα πολύ Μύρισε, ωραίο. ναι, ωραία. Μα και η κρέμα μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το ζελέ τούτον το κρεμώδης είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν θα προσθέσουμε καθόλου άλλη ζάχαρη. Ό,τι έχει μέσα το ζελέ. Δεν την νιώθεις γλυκιά. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Θα κατέβουμε πάρα πολλά καλά, να διαλυθεί η ζάχαρη. Η ζάχαρη είναι αυτή που έχει μέσα το ζελέ μας. Τίποτε άλλο. Θέλει όμως καλό να κάπτεμα να προσθέσει. Πρέπει να διαλυθεί καλά. Πολλά καλά και να προσθέσω το κρύο νερό. Έχει λόγο που προσθέτω το κρύο για να μου κρυώσει γρήγορα το ζελέ μου και να μπορέσω να βάλω το γιαούρτι μέσα. Πάμε να σιγουρευτούμε ότι διαλύθηκε. Και θα ρίξω και το κρύο, τα άλλα 200. Συνολικά θέλω 400 ml νερό. Θα το αφήσω να πάρει θερμοκρασία δωματίου και θα ρίξω μέσα το 400 γραμμάρια γιαούρτι. Αυτό είναι φίλες μου, τούτο το ωραίο ζελέ ανανά. Είναι πανεύκολο. Πανεύκολο, όχι εύκολο, πανεύκολο. Οι συνταγές μου προσπαθώ να είναι τόσο απλές, να μην χρησιμοποιούμε πολλά σκεύη και απλά υλικά που έχουμε στο σπίτι μας. Δεν είναι ακριβή κρεμούλα. Και ποιου να την προσφέρει και να μην του αρέσει. Άντε να το αφήσουμε να κρυώσει όμως, να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου, κανένα 10 λεπτό και θα συνεχίσουμε να βάλουμε τα γιαουρτάκια μας μέσα. Καλή ιδέα, τι ωραίο. Πού να κερασιστούν την ωραία την κρεμούλα. Μα είναι υπέροχη πραγματικά. Τι όμορφη. Και από γεύση και από εμφάνιση. Και από υφή, δε. Μάλιστα. Σφίγγει πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Κρεμώδης, ζελέ, απίθανο για τώρα τους καλοκαιρινούς μήνες, αλλά και όλες τις εποχές. Να το καθιερώσουμε, κάθε εβδομάδα θα μας φτιάχνει. Μα αυτή είναι πανεύκολη και πραγματικά ξεχωριστή, ελαφριά. Είναι το κάτι άλλο. Φίλες μου, από παντού πιάνω ιδέες. Πρέπει να πάρει την υφή, να γίνει ένα σώμα, μια κρέμα. Ναι, μια ωραία κρέμα. Μια κρέμα, να διαλυθεί πάρα πολύ καλά το γιαούρτι μέσα. Να χτυπηθεί με το σύρμα, δεν θέλει μίξερ, στο χέρι και θα γίνει έτσι ωραίο. Έχει κρυώσει λοιπόν το διαλυμένο μας ζελέ, είναι σε θερμοκρασία δωματίου και τώρα να μπουν τα γιαουρτάκια μέσα. Προσθέτεις το γιαούρτι το στραγγιστό. Πάει το ένα κεσεδάκι το 200. Και θα προσθέσεις ακόμη ένα. Προσεκτικά εδώ να διαλυθεί το γιαούρτι μας.
Θα διαλυθεί. Και όπως είπες πρέπει να διαλυθεί πολύ καλά. Να γίνει ένα. Ένα σώμα. Μια κρέμα. Μπαίνει τώρα πολλές, και το δεύτερο. Το γιαουρτάκι. Και σαν το τούτο το κατσαρουλάκι, γιατί είναι εύκολα να το ρίξω μέσα στα μπολάκια μου. Γίνονται 6 μπολάκια, μπορείτε να κάνετε και 8 αν είναι πιο μικρά τα μπολάκια σας. Και πίζει. Πολύ γρήγορα. 2 ώρες στο ψυγείο γίνεται σφιχτό πολύ, πίζει πάρα πολύ. Τώρα πρέπει να διαλυθεί πολύ καλά το γιαούρτι. Θα το δούμε ότι διαλύθηκε. Να μην μείνουν κόκκι άσπροι μέσα. Άρα εδώ είναι το όλο σημαντικό σημείο της συνταγής. Εδώ θέλει την προσοχή, έτσι, Ναι, και ναι. την υπομονή. Προσεκτικά σιγά σιγά να διαλυθεί καλά όλο το γιαούρτι, να γίνει ένα σώμα. Ένα σώμα. Να μην ξεχωρίζει μέσα γιαούρτι. Έχω κι άλλα ζελέ, μπορείτε να τα δείτε φίλες μου. Έχω με κρέμες, τη δίχρωμη, με ζελέ και κρέμα. Έχω με κομπόστα, έχει μεγάλη ποικιλία ζελέ. Και πούμε με το σύρμα. Αν δυσκολεύεστε φίλες μου, μπορείτε να το βάλετε και στο ποτήρι, να τα χτυπήσετε, του μίξερ. Και για με χτυπιέται, αλλά για ευκολία, εγώ θα χρησιμοποιήσω να θέλω να πλένω το ποτήρι. Είμαι λίγο τεμπέλα και προτιμώ να γυμνάσω λίγο τα χέρια μου και να μην έχω πολλά να πλύνω. Κοιτάζεις την ευκολία. Ναι. Δεν χρειάζεται. Πολλά να πλύνω, πολλά να βάλω στη θέση τους. Δεν χρειάζεται να λερώνουμε πολλά σκεύη για να κάνουμε τα Ακριβώς. εύκολα δύσκολα. Ακριβώς. Άντε μωρό, είναι έτοιμο. Πάμε. Πάει στα δοχεία μας. Είναι τι ωραίο χρώμα. Αυτό είναι. Αυτή είναι η πανέμορφη, αυτή είναι η ευκολότερη μας συνταγή. Κάτσε βίντεο και είναι ωραία φωτογραφία. Βγάλε Ναι, φωτογραφία. ναι, ναι, ναι. Βγάλε φωτογραφία. Βγάλε φωτογραφία, είναι ωραία. Έλα. Έλα. Ευκάλες φωτογραφία. Ναι, ευκαινή. Γεμίζεις ακόμη ένα. Θα τα πάρει μέχρι πάνω η Ελίζα. Είδες το είναι τα ωραία νυφινέσι. Η υπέροχη φανταστική κρεμούλα πανεύκολη για κάθε ώρα, φίλοι και φίλες. Φίλες μου, τώρα θα μπει στο ψυγείο και θα την απολαύσουμε όταν μπήξει. Σε 2 ώρες περίπου. Αυτή είναι η κρέμα, ζελέ η κρεμώδης, με γεύση ανανά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι, πολλές εκπλήξεις από την Ελίζα φίλες μου. Και τώρα θα πάνε στο ψυγείο. Στο ψυγείο. Αμέσως δηλαδή, μόλις Αφεντρία. είναι κρύα, Πάει. θα πάνε στο ψυγείο. Φίλοι και φίλες, έχω φάει αυτήν την υπέροχη και πανεύκολη κρεμούλα χωρίς τα κομπόστα από πάνω και πραγματικά μου υπεράρεσε. Η Ελίζα το δοκίμασε και με τα κομπόστα και είπε ότι είναι εξίσου και ίσως και περισσότερο ωραία με τα κομπόστα. Έτσι τώρα θα δοκιμάσω κι εγώ με το κομπόστο και θα σας πω, έσφιξε πάρα πολλά ωραία, όπως και το προηγούμενο, σε λιγότερο από 2 ώρες στο ψυγείο. Και ο μικρός εγγονός φίλες μου του άρεσε με τις σταγόνες σοκολάτας, ο μικρός Μιχάλης. Φίλοι μου, η κρεμούλα αυτή με το γιαούρτι και το τζέλι ανανά έχει τη δική του γεύση. Και πραγματικά δεν χρειάζεται άλλη γεύση. Δείτε τι ωραία που είναι. Αφήσαμε και χωρίς κομπόστο και με κομπόστο και με σταγόνες σοκολάτας. Περιορέξω Σίγουρα δεν είναι άσχημη με το κομπόστο, αλλά και μόνη της είναι πολλά ωραία. πράγματι προτιμώ να την απολαύσω με την ιδιαίτερη γεύση του ανανά. Αλλά αφού την έχω με το κομπόστο, θα τη φάω με το κομπόστο. Έχει μπει κομπόστο ροδάκινο και ρασού, αλλά και κομπόστο από ανανά. Λοιπόν, Άτε Μιχάλη μου, έρχομαι. μην καθυστερήσετε. Πρέπει να το απολαύσεις αυτόν το... Έρχομαι και εγώ παρεούλα. Λοιπόν, μην το αμελήσετε. Δοκιμάστε αυτήν την πανεύκολη κρέμα. Και όσοι δεν ασχοληθήκατε μέχρι τώρα με την κουζίνα και βλέπετε αυτόν το βίντεο, ειλικρινά είναι ευκαιρία να δοκιμάσετε κάτι πανεύκολο και θα ενθουσιαστείτε. Μπορεί να γίνει η αιτία να ασχοληθείτε και με την κουζίνα και να βελτιώσετε και τη διατροφή σας. Δοκιμάστε το και γράψτε μας στα σχόλια. Εξαιρετικό. Είμαστε σίγουροι ότι θα υπεραρέσει. Εξαιρετικό ζελέ με κρεμόδι νυφή. Και απίθανη γεύση. Ζελέ ανανά με γιαούρτι φίλες και φίλοι μου. Δεν τι ωραία που Τι τρέμει. ωραία. Εξαιρετικό φίλες μου. Άτε, καλό καλοκαίρι με πολλές εκπλήξεις από την Ελίζα. Με πολλές κρέμες από την Ελίζα, με κάθε λεπτομέρεια για να έχετε όλοι σε όλα επιτυχία. Με τόσες πολλές κρέμες μπορώ να κάνω ένα βιβλιαράκι
Με μόνο γκρέμες, τόσες πολλές που έχω φίλες και φίλοι μου. Μην ξεχάσετε να δώσετε like σε αυτό το βίντεο και σε αυτό το βίντεο. Εγγραφή. Να το έχετε στα αγαπημένα σας και ένα κλικ στο εγγραφή είναι δωρεάν. Και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέα βίντεο. Η Ελίζα δεν εφησυχάζει και θα συνεχίσει να μας εκπλήσει. Καλή συνέχεια σε όλους. Υγεία σας. Λοιπόν, εδώ σας χαιρετώ και θα απολαύσω το υπόλοιπο με την ησυχία μου. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Να είστε όλοι καλά.